σίγουρο πάτωμα. Θα βάλουμε τη σταγόνα και αμέσως παίρνουμε με κινήσεις tap, τραβάμε το υλικό πίσω, tap, τραβάμε το υλικό πίσω. Εδώ αν έχουμε μια λακκοβίτσα παίρνουμε, το ανοίγουμε λίγο στα πλάγια, αλλά δεν μπαίνουμε τόσο πολύ και τώρα το κατεβάζουμε με κινήσεις βιολί, το έτσι κάτω. Σβήνουμε, ανοίγω ακόμα λίγο εδώ, εδώ. Το παίρνω λίγο πίσω, κάτω πρέπει να μην έχω υλικό και τώρα φέρνω το λεπτό το πινέλο για να το ανοίξω εδώ στα πλαϊνά τυχώματα. Γρήγορες κινήσεις, διαγώνιες, εδώ ανοίγω και εδώ διαγώνιες. Μπορείς να πάρεις πίσω το πάχος. Το πάχος που το θέλουμε εμείς, στην πρώτη μέση του νυχιού, ναι, μπορείς να